Πάμε σήμερα να δούμε κάποιες ασκήσεις για την ενδυνάμωση της περιοχής του λαιμού. Κάτι πολύ σημαντικό για τους μαχητές, αφού μας βοηθάει να αντιστεκόμαστε σε χτυπήματα, νοκάουτ κτλ. Λόγω της κατασκευής μας είναι πολύ πιο εύκολο να μάθουμε να αντιστεκόμαστε σε ευθεία χτυπήματα και όχι τόσο πολύ σε κυκλικά χτυπήματα, τα οποία είναι και πολύ επικίνδυνα, θεωρούνται πολύ επικίνδυνα και είναι και υπεύθυνα για πάρα πολλά νοκάουτ. Θα δούμε λοιπόν 3 ασκήσεις, πάμε να τις δούμε μία-μία. Στην πρώτη άσκηση, ο λαιμός θα δουλέψει ισομετρικά και κάνω το εξής. Παίρνω ένα λάστιχο, το δένω σε ένα αντικείμενο πίσω μου, σχετικά κοντά στο ύψος μου ή και λίγο πιο πάνω, όπως ένα χαμηλό μονόζυγο ή ένα ρακ, γυρνάω με την πλάτη προς το αντικείμενο και φοράω γύρω από το κούτελό μου το λάστιχο. Εάν το λάστιχο γλιστράει, μπορώ πάντα να φορέσω ένα ύφασμα, μία πετσέτα, μία μπαντάνα στο κεφάλι και να το τυλίξω γύρω από αυτήν. Γυρνάω προς την αντίθετη κατεύθυνση, φοράω λοιπόν το λάστιχο στο κούτελο και περπατάω μακριά μέχρι να νιώσω μία καλή αντίσταση από το λάστιχο. Μένω ακίνητος σε θέση μάχης, κατά προτίμηση, για 20 με 30 δεύτερα. Προσπαθώ να μην γέρνω μπροστά, να στέκομαι ολόησιος και ευθυτενής, έτσι ώστε να δουλεύει ο λαιμός και να μην βοηθάει η κλίση του σώματος και να παίρνει το έργο από τους μυς του λαιμού. Αυτές τις ασκήσεις είναι καλό να τις κρατάμε για το τέλος της προπόνησης, αφού έχουμε εκτελέσει όλες τις άλλες πιο απαιτητικές σωματικά ασκήσεις. Κάνε 5 σετ διάρκειας 20 έως 30 δευτερολέπτων. Εάν θέλεις να εξελίξεις την άσκηση, να την πας ένα βήμα παραπέρα, να γίνει λίγο πιο δύσκολη, μπορείς αντί να στέκεσαι ακίνητο σε θέση μάχης, να περπατάς επιτόπια. Αυτή η μικρή κίνηση θα δώσει ένα έξτρα ερέθισμα στο λαιμό για να δουλεύει λίγο πιο σκληρά. Άλλος ένας τρόπος να το δυσκολέψεις είναι μετά το πέρας των 20-30 δευτερολέπτων να κάνεις μερικά μικρά επιτόπια αλματάκια, τα οποία προσομοιώνουν εν μέρη την κίνηση, το σοκ που μπορεί να υποστεί το κεφάλι όταν δέχεται γροθιές. Εάν μετά από όλες αυτές τις διαβαθμίσεις νιώθεις ότι η άσκηση είναι δική σου, ότι έχεις γίνει καλός σε αυτή, μπορείς να αυξήσεις την αντίσταση βάζοντας ένα πιο σκληρό λάστιχο. Η δεύτερη άσκηση είναι τα shrugs, δηλαδή το σήκωμα των ώμων από σκυφτή όμως θέση. Η σκυφτή θέση μου επιτρέπει να δουλεύω τους τραπεζοειδείς, τους ρομβοειδείς, ακόμα και τους σταθεροποιητές της σπονδυλικής στήλης. Η άσκηση έχει πολύ μικρό εύρος κίνησης, άρα χρειάζομαι ένα σχετικά μεγάλο βάρος για να λειτουργήσει καλά. Παίρνω λοιπόν με το σώμα μου μικρή κλίση προς τα εμπρός, διατηρώ πάντα τη σπονδυλική μου στήλη σε ουδέτερη θέση και ανασηκώνω τους ώμους πάνω και πίσω. Δεν μου αρκεί μόνο το πάνω, θέλουμε και το πίσω, έχοντας την τάση να ενωθούν οι ομοπλάτες, διότι και οι μυς της πλάτης λειτουργούν. Είναι μια πολύ ωραία άσκηση η οποία δυναμώνει πολύ το λαιμό και τη γύρω περιοχή. Κάνε 4 σετ των 12 επαναλήψεων και επίλεξε ένα βάρος το οποίο νιώθεις ότι στις τελευταίες 3 με 4 επαναλήψεις σε ζορίζει αρκετά. Για το τέλος άφησα μια άσκηση η οποία θα εξηγήσω πρώτα απ' όλα γιατί δεν μου αρέσει και τη θεωρώ σχετικά επικίνδυνη και μετά θα δώσουμε μια εναλλακτική, καλύτερη, με την οποία θα επιτύχουμε τον ίδιο στόχο με πιο ασφαλή τρόπο. Πρόκειται λοιπόν για τις γέφυρες λαιμού, neck bridge. Και είναι πολύ χαρακτηριστική άσκηση, η οποία κυκλοφορεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια στους κόλπους των πολεμικών τεχνών, ειδικά των παλαιστών. Πολλοί οι οποίοι εκτελούν την άσκηση χρόνια μπορούν να φέρουν το λαιμό τους σε τόσο μεγάλη υπερέκταση, ώστε η μύτη τους να αγγίξει το έδαφος πίσω τους. Όμως, η στάση αυτή δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα και είναι αυτή η υπερέκταση της σπονδυλικής στήλης. Σε αυτή τη στάση, η σπόνδυλη και οι δίσκοι είναι επιρρεπείς σε βλάβες. Δεν πρέπει με τόσο μεγάλη λόρδωση στο συγκεκριμένο σημείο να επιφορτίζονται με μεγάλο βάρος. Το να κάνει κάποιος τη συγκεκριμένη άσκηση επειδή δεν έχει εξοπλισμό μία φορά στο τόσο δεν σημαίνει ότι θα του δημιουργήσει προβλήματα. Εάν όμως θέλεις να την εκτελείς συστηματικά, να εκτελείς κάτι αντίστοιχο συστηματικά ώστε να δυναμώσει η περιοχή του λαιμού, υπάρχει μία πολύ καλύτερη εναλλακτική, η οποία είναι η εξής. Θα χρειαστείς λοιπόν έναν πάγκο στον οποίο θα στηρίξεις το πίσω μέρος του κεφαλιού σου, θα απλώσεις τα πόδια μπροστά, θα πάρεις θέση γέφυρας και θα μείνεις ακίνητος για 20 με 30 δεύτερα, στηρίζοντας το βάρος του σώματός σου πάνω στο λαιμό σου. Με αυτόν τον τρόπο όμως η σπονδυλική στήλη έχει ολόησια θέση, άρα δεν επιβαρύνεται ακόμα και αν σηκώσει φορτίο. Κάνε επίσης 4 με 5 σετ
των 20 με 30 δευτερολέπτων προς το τέλος της προπόνησής σου. Εάν νιώσεις ότι σου είναι εύκολο, μπορείς σταδιακά να βάζεις πάνω στο στήθος σου ένα μικρό βάρος, το οποίο θα αυξάνεται εν καιρό, πολύ αργά και σταδιακά, έτσι ώστε να γίνει πιο δύσκολη και να δυναμώσεις περισσότερο. Δέχομαι πολύ συχνά το ερώτημα του ποιες είναι οι καλύτερες ασκήσεις για την εκγύμναση της περιοχής του λαιμού. Θεωρώ ότι αυτές είναι πολύ καλές και ασφαλείς ασκήσεις για αυτό το σκοπό και εάν τις βάλεις στο πρόγραμμά σου και τις εκτελείς συστηματικά, σίγουρα θα έχεις μεγαλύτερη ανοχή στα χτυπήματα, ιδίως στα ευθεία χτυπήματα.